Στην ανάγνωση, αδελφοί μου, του σημερινού Ευαγγελίου έχουμε να ξεχωρίσουμε 7 μεγάλες περικοπές με πολλά διδάγματα για τους μαθητές του Ιησού τότε, όσο όμως και για εμάς σήμερα. Την προετοιμασία του μυστικού δείπνου, την εργοψυχία του Πέτρου και την άρνησή του ότι γνωρίζει τον Χριστό, την παράδοση του μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας, το υπόδειγμα ταπείνωσης πλύνοντας τα πόδια των μαθητών του. Έδειξε τον προδότη Ιούδα που θα τον παρέδιδε στους Ιουδαίους, χωρίς να τον κατονομάσει, για να μην σκανδαλίσει τους υπόλοιπους μαθητές του. Τα τελευταία μαθήματα, εντολές προς τους μαθητές του και την απόφαση του Ιούδα να τον προδώσει. Έτσι λοιπόν η Μεγάλη Πέμπτη, αδελφοί μου, είναι για την Εκκλησία μας αφορμή να θυμηθούμε τον μυστικό δείπνο, την παράδοση δηλαδή του μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας, την προδοσία του Ιούδα, αλλά και την υπερφυή προσευχή του Κυρίου προς τον Πατέρα του να μην τον αφήσει να πιει το ποτήρι του πάθους, αλλά και την υπακοή του σε Αυτόν. Το γεγονός όμως που δίνει διδάγματα στη ζωή μας είναι, αδελφοί μου, η ταπείνωση του Χριστού, ο οποίος έπλυνε τα πόδια των μαθητών του πριν φάνε μαζί για τελευταία φορά. Στα καθίσματα του όρθρου της ημέρας ψάλλουμε χαρακτηριστικά: «Ο λίμνας και πηγάς και θαλάσσας ποιήσας, τα αναπείνωσιν εκπαιδεύουν αρίστην, λεντίος ζωνίμενος, μαθητών πόδας ένυψε, ταπεινούμενος υπερβολή εσπλαχνίας». Ο δημιουργός του κόσμου ταπεινώνεται από την υπερβολική εσπλαχνία του για μας, αλλά και μας διδάσκει την άριστη οδό της ταπείνωσης. Η βασικότερη αμαρτία, αδελφοί μου, του ανθρώπου είναι ο εγωισμός. Αυτός δηλητηριάζει τις ανθρώπινες σχέσεις, καθώς δεν επιτρέπει την υποχώρηση και τη θυσία. Αυτός οδηγεί στη ρήξη της αγάπης. Αυτός βάζει τον άνθρωπο να θεωρεί τον εαυτό του Θεό στη θέση του Θεού. Όταν μιλούμε για τον εγωισμό, βέβαια, δεν εννοούμε ότι διαφοροποιεί τον άνθρωπο από τους άλλους, την έννοια του εγώ, της προσωπικότητας. Εννοούμε την υπερτροφική ανάπτυξη αυτού του εγώ. Την άρνηση δηλαδή του ανθρώπου να ισορροπήσει στις σχέσεις του με τους άλλους, να συνειδητοποιήσει ότι η αγάπη είναι αυτή που εξασφαλίζει την αρμονία, ότι αν θυσιάζουμε τη δική μας απόλαυση, τη δική μας επιβολή στους άλλους, αν μάθουμε να ακούμε τους άλλους, αν μάθουμε να απλώνουμε το χέρι στους άλλους, αν μάθουμε να αφήνουμε το θέλημά μας κατά μέρος, τότε ζούμε την πραγματική ελευθερία. Και αυτή η ελευθερία βιώνεται μόνο μέσα από την ταπείνωση. Ταπείνωση σημαίνει υπακοή στο θέλημα του Θεού, γιατί ξέρουμε ότι Αυτός μας αγαπά. Ταπείνωση σημαίνει αναγνώριση της αδυναμίας και της αμαρτωλότητά μας μπροστά στην αγαθότητα του Θεού. Ταπείνωση, αδελφοί μου, σημαίνει ότι θεωρούμε από αγάπη τον εαυτό μας πιο αδύναμο από τους άλλους, πως όσο και αν προσπαθούμε δεν έχουμε αναπτύξει τα χαρίσματα που ο Θεός μας εμπιστεύθηκε, ότι δεν ζούμε για τους άλλους αλλά μονάχα για τον εαυτό μας. Ταπείνωση σημαίνει κατανόηση στον πόνο, τη δυσκολία και την άρνηση του άλλου να συμπλέψει με την επιθυμία μας. Σημαίνει ανοχή εν αγάπη. Ταπείνωση είναι η γνήσια θυσία και προσφορά στον άλλο. Είναι το να πλύνεις τα πόδια, να θεραπεύσεις τις ανάγκες του, να διακονήσεις και όχι να διακονηθείς, να συγχωρέσεις ακόμα και τους εχθρούς σου. Η εποχή μας έχει ως σημείο αναφορά στην υπερηφάνεια και την υπεροχή έναντι του άλλου, το υπερτροφικό εγώ μας ως κέντρο της ζωής. Προτιμούμε οι άλλοι να υπηρετούν τις ανάγκες μας
και αρνούμαστε να δούμε τις δικές τους. Το δικαίωμα ως έννοια του πολιτισμένου κόσμου θριαμβεύει. Η Εκκλησία μας προτείνει την ταπείνωση του Χριστού ως τρόπο έκφρασης της υπερβολικής αγάπης Του, για να ξαναβρούμε την αληθινή ελευθερία. Γιατί η ελευθερία σημαίνει να παραιτήσει από τα δικαιώματά σου, χάρη της αγάπης προς τον άλλον. Και αυτό δεν γίνεται αν ο άλλος δεν είναι μοναδικής και ανυπέρβλητης αξίας για σένα. Δεν γίνεται αν ο άλλος δεν κατανοεί ως αυτός για τον οποίο ο Χριστός ταπεινώθηκε και σταυρώθηκε, αυτός που αγαπιέται από τον Χριστό εξίσου με σένα. Έπλυνε, αδελφοί μου, τα πόδια των μαθητών του ο Κύριος για να τους δείξει ότι αν δεν ταπεινωθούν και αυτοί και να πλύνει ο ένας του άλλου τα πόδια σαν ο τελευταίος όλων, σωτηρία δεν υπάρχει. Εγώ τους λέει, σας δείχνω τον τρόπο, το τι να κάνετε και τι να διδάξετε τους ανθρώπους. Το υπόδειγμα που έδωσα σε εσάς να κάνετε και εσείς το αυτό. Διότι δεν υπάρχει δούλος μεγαλύτερος του Κυρίου του, ούτε Απόστολος μεγαλύτερος από αυτόν που τον έστειλε. Τελειώνοντας τη σημείωση αυτή σήμερα, αδελφοί μου, θα ήθελα να ευχηθώ σε εσάς τα τελευταία λόγια του Χριστού προς τους μαθητές Του. Ή ταύτα είδατε, μακάρι έστε εάν πείτε αυτά. Αυτά που είδατε και ακούσατε από εμένα, αν τα κάνετε πράξη στους ανθρώπους και στη ζωή σας, θα είστε μακάρι και ευλογημένοι στον αιώνα. Στο χέρι μας λοιπόν είναι, αδελφοί μου, στο αυτεξούσιό μας είναι να τηρήσουμε και εμείς αυτά που μας υπέδειξε, αυτά που μας είπε, αυτά που ακούσαμε, για να είμαστε και εμείς μακάρι όπως οι μαθητές Του. Να είστε, αδελφοί μου, μακάρι και ευλογημένοι στον αιώνα. Ας τελειώσουμε με την προσευχή της Εκκλησίας του δείπνου Σου του μυστικού σήμερον Ιε Θεού κοινωνών με παράλαβε. Ου μη γάρτης εχθρής το μυστήριον ύπο, ου φίλοι μας ειδώσω καθάπερο Ιούδας, αλλός οριστής ομολογώσει, μνήστητη μου Κύριε εν τη βασιλεία Σου. Καλή μετάνοια και καλή Ανάσταση να έχετε.